Κύριε Κορομίδη, τώρα τι θα κάνετε με όλες αυτές τις αντιδράσεις που υπάρχουν? Καταρχήν θα συνεχίσετε αυτή την ιστορία να τον αδίνετε και να αποκαλύπτετε πράγματα? Ο Κυπριακός λαός οφείλει να είναι ενημερωμένος, κύριε Κυριακού. Ναι. Η ΕΔΕΚ και ο πρόεδρος της είχαν το πολιτικό θάρρος, το πολιτικό ανάστημα, αντί να κάνουν οποιασδήποτε ανώνυμες διάρροες προς τον τύπο, είχαν την πολιτική ευθύνη να βγουν δημόσια και να τοποθετηθούν για τα συμφωνηθέντα του κ. Αναστασιάδη με τον κ. Ακιντζή. Και ζητούμε από την κυβέρνηση δημόσια να τοποθετηθεί κατά πόσο αυτά ισχύουν ή δεν ισχύουν. Είναι λογικό οι αντιδράσεις είναι λογικές. Και για να καθησυχάσω κάποιες ανησυχίες, αυτά δεν είναι προεκλογικά πυροτεχνήματα. Οι θέσεις της ΕΔΕΚ πάντα εκεί ήταν. Σκοπός μας και στόχος μας είναι η ενημέρωση του κυπριακού λαού. Να γνωρίζει τι συζητιέται, τι λένε, τι διαπραγματεύεται για το μέλλον αυτού του τόπου. Θα ενημερωθούν οι πολίτες όταν θα έρθει η ώρα. Αυτό λένε. Ήδη έχουν αρχίσει να ενημερώνονται οι πολίτες. Ναι. Ήδη έχουν αρχίσει να ενημερώνονται οι πολίτες, κύριε Κυριάκου, με σειρά εκδηλώσεων για Κυπριακών που κάνει η ΕΔΕΚ. Εγώ μπορεί ναι να βρίσκομαι εδώ με την κομματική μου ιδιότητα, αλλά είμαι και ένας νέος. Και ως νέος θέλω να ενημερώνομαι και να ξέρω ποιο είναι το μέλλον μου, της δικής μου γενιάς, της γενιάς που θα ακολουθήσει. Οπότε αυτή η κίνηση του κύριου Σιζόπουλου θεωρώ ότι έπρεπε να γίνει ακόμα και πιο νωρίς, για να ενημερωθεί ο κόσμος και να ξέρει. Δεν φοβηθήκατε δηλαδή τα ποσοστά των δημοσκοπήσεων που δίνουν στην ΕΔΕΚ και τρέχετε να προλάβετε πράγματα? Δεν χρειαζόμαστε καμία δημοσκόπηση και καμία έρευνα, κύριε Κυριάκου, για να βάλουμε τις θέσεις μας στο τραπέζι. Οι θέσεις μας πάντα ήταν εκεί και ο κόσμος αν μας κρίνει από αυτές. Δηλαδή, παρά τις αντιδράσεις και ότι τεινάζετε το Εθνικό Συμβούλιο στον αέρα, εσείς θα συνεχίσετε κανονικά να ενημερώνετε τον Κυπριακό λαό? Φυσικά, θα ενημερώνουμε τον Κυπριακό λαό, γιατί ο Κυπριακός λαός οφείλει να γνωρίζει. Όπως σας έχω πει, οι αντιδράσεις είναι λογικές. Από εκεί και πέρα, εμείς θεωρούμε ότι ο στόχος είναι η ενημέρωση και αυτό πρέπει να γίνει. Ισχύουν, ας μας απαντήσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ή η κυβέρνηση. Ισχύουν ή όχι αυτά που έχει ανακοινώσει ο κύριος Σιζόπουλος χθες στη δημοσιογραφική του διάσκεψη? Έχουν όντως γίνει οι συμφωνίες αυτές? Ισχύουν ή όχι? Αν δεν ισχύουν, ας μας πούν τι πραγματικά ισχύει. Την απάντηση σήμερα την είδατε της κυβέρνησης? Φυσικά την έχουμε δει και εγώ θέλω να σας πω ότι η κυβέρνηση... Δεν παραβιάσατε, λέει, την βασική αρχή του Εθνικού Συμβουλίου για την εμπιστευτικότητα και το απόρριτο των όσων λέγονται και καταγράφονται. Ξεκινάω με αυτό που λέει η ανακοίνωση της Προεδρίας. Ναι. Η κυβέρνηση ας μην ψάχνει άλοθη ούτε δικαιολογίες. Οφείλει να σταθεί. Άλοθη και δικαιολογίες για ποιο πράγμα? Άλοθη και δικαιολογίες για τη συσκότηση που κρατεί τον Κυπριακό λαό. Οφείλει να ενημερώσει τον Κυπριακό λαό. Γιατί δεν βγαίνει αυτό? Γιατί δεν ενημερώνει τον Κυπριακό λαό για τα τεκτενόμενα στις διαπραγματεύσεις ή τις εξέλιξεις? Αυτό ζητάμε. Και επαναλαμβάνω ότι. Ναι, αλλά λέει επίσης ότι ο κύριος Σιζόπουλος με την αποσπασματική αναφορά του από τα πρακτικά του Εθνικού Συμβουλίου διαστρέβλωσε και παραποίησε θέσεις που καταγράφηκαν προκειμένου να καταλήξει στα δικά του αυθαίρετα συμπεράσματα. Αν θεωρούν ότι ο κύριος Σιζόπουλος διαστρέβλωσε κάποια γεγονότα, ας βγουν υπεύθυνα, όπως έχει βγει ο κύριος Σιζόπουλος, να τοποθετηθούν επί των συμφωνηθέντων που έχει ανακοινώσει ο κύριος Σιζόπουλος.